Γεια σας, παιδιά, καλησπέρα. Γιώργος Αντώνης εδώ πέρα. Σήμερα, παιδιά, θα μιλήσουμε για διατροφή. Παιδιά, η διατροφή είναι πάρα πολύ σημαντικό στην προπόνησή μας. Είναι το 70% από ό,τι κάνουμε στην προπόνησή μας και το άλλο 30% είναι η προπόνηση που κάνουμε. Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω για 5 βασικά στοιχεία, όπως είναι η πρωτεΐνη, ο υδατάνθρακας, οι βιταμίνες, η κρεατίνη και τα λίπη. Αυτά είναι τα πιο βασικά στοιχεία. Τα ωμέγα 3 και τα ιχνοστοιχεία που βρίσκονται σε ψάρια και σε όσπρια, δεν θα μιλήσω πολύ, έτσι κι αλλιώς θα τα βάλω μέσα. Και αυτά, οπότε σίγουρα θα έχετε και από αυτά, και από αυτά τα ιχνοστοιχεία. Λοιπόν, να ξεκινήσω για αρχή να πω, παιδιά, ότι κάθε φορά που ανοίγω το YouTube βλέπω συνέχεια bodybuilders που δίνουν tips για διατροφή και ένα σωρό άλλα άτομα που δίνουν tips για διατροφή πάλι, τα οποία είναι μισά, παιδιά. Εγώ δεν έχω ακούσει μια ολοκληρωμένη διατροφή ή για το τι πρέπει να φάω ή για το πόσο πρέπει να φάω από ένα σωστό κανάλι στο YouTube. Αυτό γίνεται διότι, παιδιά, σας δείχνουν μόνο το μισό κομμάτι της αλήθειας. Το υπόλοιπο μισό δεν θέλω να σας το δείξω, γιατί σίγουρα παίρνω κάποια άλλα πράγματα από πίσω, είτε είναι φάρμακα είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, εγώ στη θέση σας δεν πιστευόμουν κάποιον ένα τέτοιον άνθρωπο που θα μου δίνει μισές πληροφορίες. Λοιπόν, πάμε τώρα να μιλήσουμε για διατροφή. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από την πρωτεΐνη, παιδιά. Την πρωτεΐνη, παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντικό και τη χρειάζεται το σώμα μας για να δομήσει τους μυς του. Η πρωτεΐνη είναι ζωικής ή φυτικής προέλευσης. Ζωικής προέλευσης προέρχεται από τα ζώα. Και η φυτική προέλευση προέρχεται από αυτά, όπως λαχανικά, όσπρια και τέτοια. Δεύτερο, παιδιά, είναι ο υδατάνθρακας. Ο υδατάνθρακας, παιδιά, είναι απαραίτητος για να δώσει ενέργεια στο σώμα μας. Ο υδατάνθρακας, παιδιά, βρίσκεται σε πολλά ζυμαρικά και σε πολλά άλλα φαγητά, εννοείται. Κυρίως έχουν όμως το ρύζι και τα μακαρόνια, αυτά είναι οι βασικές τροφές που έχουν πολύ υδατάνθρακα. Και μετά, παιδιά, το τρίτο είναι οι βιταμίνες, παιδιά. Οι βιταμίνες, παιδιά, προέρχονται από φρούτα, από λαχανικά. Παιδιά, είναι πάρα πολύ βασικά στοιχεία για το σώμα σας. Τα χρειάζεται, είναι αναγκαία πάρα πολύ. Το τέταρτο είναι η κρεατίνη. Η κρεατίνη, παιδιά, βρίσκεται μόνο στο κόκκινο κρέας. Δεν πρόκειται να τη βρείτε σε άλλο κρέας. Το κόκκινο κρέας, όπως για παράδειγμα, χοιρινό, μοσχάρι και σολομός. Κρεατίνη, παιδιά, θα σας δίνει τη δύναμη. Εάν αυξήσετε τη δύναμη στο σώμα σας, σίγουρα θα αυξηθεί και η μυϊκή μάζα σας. Το σώμα σας είναι πανέξυπνο και καταλαβαίνει. Όταν αυξάνει τη δύναμή του, πρέπει να αυξήσει και τους μυς του. Λοιπόν, εγώ θα σας πρότεινα να χρησιμοποιήσετε την κρεατίνη είτε σαν συμπλήρωμα όποιος δεν μπορεί να φάει κόκκινο κρέας, είτε σαν φαγητό από το φαγητό όπως χοιρινό, μοσχάρι, όπως είπαμε και σολομό. Κάθε φορά που κάνετε δυνατές προπονήσεις, παιδιά, εάν κάνετε δυνατές προπονήσεις, εάν οι δυνατές σας προπονήσεις είναι 3 φορές τη βδομάδα, να κάνετε 3 φορές τη βδομάδα να φάτε κόκκινο κρέας. Θα σας πρότεινα εγώ. Το τελευταίο, παιδιά, και τα λίπη. Τα λίπη, παιδιά, διακρίνονται σε καθαρά λίπη που τα χρειάζονται επίσης ο οργανισμός, αλλά και τα κακά λίπη. Τα κακά λίπη, παιδιά, πρέπει να τα αποφεύγουμε. Είναι συνήθως τα περισσότερα τηγανιτά, παιδιά. Τα καλά λίπη προέρχονται όπως από τα φιστίκια και γενικά από φυτικής προέλευσης καλά λίπη. Κυρίως είναι η ξηρή καρπή το πιο βασικό από αυτά. Τώρα θα μιλήσουμε, παιδιά, για τη διατροφή πρωταθλητισμού. Λοιπόν, τι διατροφή πρέπει να κάνει κάποιος για να κάνει πρωταθλητισμό? Λοιπόν, τι σημαίνει καταρχάς πρωταθλητισμός? Πρωταθλητισμός, παιδιά, σημαίνει ότι ένα σώμα πρέπει να έχει τα ανάλογα κιλά και το ανάλογο ποσοστό λίπους. Δηλαδή, πρέπει για παράδειγμα να φέρουμε ένα παράδειγμα. Κάποιος είναι, ξέρω εγώ, 1,75 στο ύψος. Οι προδιαγραφές του για να κάνει πρωταθλητισμό σε ένα άθλημα πρέπει να είναι 1,75-73 κιλά με 10% λίπος. Αυτές είναι αναλογίες. Αυτό σημαίνει ότι όταν λέμε ότι έχει 10% λίπος, σημαίνει ότι τα περισσότερα κιλά πάνω του είναι μυϊκά. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος για να είναι 1,75 και να φτάσει 73 κιλά και 10% λίπος, σημαίνει ότι σίγουρα θα χρειαστεί αύξηση μυϊκής μάζας. Δεν γεννιέται κανένας με μυς. Όλοι τους χτίζουμε σιγά σιγά. Για να το καταφέρει αυτό, παιδιά, σίγουρα θα πρέπει να κάνει μια διατροφή πολύ πιο καλή από ότι μια απλή διατροφή. Δηλαδή πρέπει να κάνει διατροφή πρωταθλητισμού που λέμε. Για να κάνεις την αύξηση του σώματός σου, για να αυξήσεις το σώμα σου, να δώσεις μυϊκά κιλά, να δώσεις δύναμη, να δώσεις οτιδήποτε, πρέπει να κάνεις μια διατροφή που θα είναι πολύ πιο παραπάνω από μια απλή διατροφή. Αυτό για μένα, παιδιά, εγώ θα σας πω ότι οφείλεται περισσότερο στο κόκκινο κρέας, παιδιά. Εγώ διάλεξα να κάνω μια διατροφή, παιδιά, με το κόκκινο κρέας. Εντάξει, είναι λίγο τοξικό, έχει λίγο από όλα αυτά τα πράγματα, αλλά τουλάχιστον είναι από το φαγητό. Εγώ ξέρω, παιδιά, ότι υπάρχουν άτομα που είναι 100 κιλά και 110 κιλά και δεν έχουν πάθει τίποτα. Πόσο μάλλον τι θα πάθετε εσείς εάν γυμνάζεστε full και αν κάνετε full δυνατές προπονήσεις, δεν θα πάθετε τίποτα, παιδιά. Δεν πιστεύω ότι θα πάθετε τίποτα.
Ένα αυτό και δεύτερον, παιδιά, για να κάνετε διατροφή πρωταθλητισμού χρειάζεται και ψυχολογία από εσάς να θέλετε να την κάνετε, αλλά και σταθερό πρόγραμμα διατροφής. Πρέπει στάνταρ να τρώτε αυτά, πρέπει στάνταρ να τα τρώτε αυτά τις μέρες που κάνετε προπονήσεις, ώστε να κάνετε και να δώσετε στο σώμα σας το αποτέλεσμα που θέλετε εσείς. Για τον πρωταθλητισμό πάντα εννοείται. Δεν είναι εύκολη, παιδιά, η διατροφή πρωταθλητισμού, είναι πολύ πιο δύσκολη από μια απλή διατροφή. Όποιος θέλει να το ακολουθήσει ή όποιος θέλει παραπάνω πληροφορίες, παιδιά, μπορεί να μου στείλει ένα comment κάτω στα σχόλια και θα το απαντήσω πώς μπορεί να κάνει τη διατροφή αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Κάντε ένα share, ένα subscribe και ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!